Και ποιος δεν θαυμάζει τις αρετές των ανθρώπων αυτών, οι οποίοι με μια γνώμη δεν εγκατέλειψαν τη θέση στην οποία τους έταξε η Ελλάδα και προσέφεραν πρόθυμα τη ζωή τους χάριν της κοινής σωτηρίας όλων των Ελλήνων και προτίμησαν έναν λαμπρό θάνατο από μια επέσχυντη ζωή. Επίσης, κανείς δεν θα μπορούσε να έχει την ελάχιστη αμφιβολία ότι και οι Πέρσες έμειναν κατάπληκτοι. Γιατί ποιος από τους βαρβάρους θα μπορούσε να συλλάβει αυτό που έγινε? Ποιος θα περίμενε ότι 500 άνθρωποι θα τολμούσαν να επιτεθούν εναντίον 100 μυριάδων? Γι' αυτό και ποιος από τους μεταγενέστερους δεν θα ζηλέψει την παλικαριά αυτών των ανθρώπων, οι οποίοι καθώς βρέθηκαν στην αρπαγή μιας συντριπτικά υπέρτερης καταστάσεως, σωματικά υπέκυψαν, έμειναν όμως αίτητοι στην ψυχή. Γι' αυτό και μόνον αυτοί από όλη την ιστορία αναφέρονται, ότι με την πτώση τους έγιναν ενδοξότεροι από τους άλλους που κατήγαγαν τις λαμπρότερες νίκες, γιατί δεν πρέπει να κρίνουμε τους γενναίους άνδρες από την αποτελεσματικότητα, αλλά από τις διαθέσεις τους. Στη μία περίπτωση, κύρια είναι η τύχη, ενώ στην άλλη δοκιμάζεται η προαίρεση. Ποιος μπορεί να θεωρήσει άλλους άνδρες γενναιότερους από εκείνους, οι οποίοι δεν έφταναν ούτε στο χιλιοστό μέρος της δυνάμεως του εχθρού και τόλμησαν να αντιτάξουν στα αμέτρητα πλήθη την ανδρεία τους? Όχι πως είχαν καμία ελπίδα να νικήσουν τόσες μυριάδες, αλλά γιατί πίστευαν ότι θα υπερβάλλουν στην ανδρεία τους όσοι έζησαν πριν από αυτούς και έκριναν ότι αν και η μάχη ήταν εναντίον των βαρβάρων, αποτελούσε ταυτόχρονα και στίβο στον οποίο κρίνονταν τα αριστεία μεταξύ εκείνων που ανέκαθεν υπήρξαν αντικείμενα θαυμασμού για την αρετή τους. Γιατί υπήρξαν οι μόνοι από όσους μνημονεύονται από αιώνων που προτίμησαν μάλλον να σώζουν τους νόμους της πόλεως παρά τη ζωή τους, χωρίς να δυσφορούν που ενεπλάκησαν στους μεγίστους κινδύνους, αλλά απέναντίας θεωρούν ευχής έργο να μετέχουν σε τέτοιους αγώνες όσοι ασκούν την αρετή. Δικαίως λοιπόν μπορεί κανείς να τους θεωρήσει αιτίους της κοινής ελευθερίας των Ελλήνων, παρά εκείνους που αργότερα ενίκησαν τον Ξέρξη στις μάχες. Ή το κατόρθωμα αυτών των ανδρών, όταν το έφεραν στο νου τους οι Πέρσες, κατατρόμαξαν, ενώ οι Έλληνες παροξύνονταν να επιτελέσουν παρόμοια ανδραγαθήματα. Και γενικά, μόνοι αυτοί από όλους τους Έλληνες που έζησαν πριν από αυτούς πέρασαν στην αθανασία και την υπερβολική τους γενναιότητα. Γι' αυτό όχι μόνο οι ιστορικοί, αλλά και πολλοί ποιητές ύμνησαν τα κατορθώματά τους.